Σε μια τεράστια βιομηχανική ζώνη θέλουν να μετατρέψουν τα Υπουργεία Αγροτικής Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος στο Δήμο Κίμης Αλιβερίου. Σύμφωνα με τα σχέδιά τους, θα εγκαταστήσουν χιλιάδες θαλάσσια στρέμματα με υδάτινες καλλιέργειες, φωτοβολταϊκά και αιωλικά πάρκα. Γεγονός που εγείρει αντιδράσεις από τη Δημοτική Αρχή και τους κατοίκους. Έχουν ξεκινήσει κάποιες μία αίτηση συγκεκριμένη για ένα φωτοβολταϊκό θαλάσσιο, το οποίο είναι για 11.650 ΜΒ, που δεσμεύει 22.000 στρέμματα θαλάσσια, από τα οποία τη μεγαλύτερη έκταση είναι στο Δήμο Κίμης Αλιβερίου. 22.000 στρέμματα θαλάσσια στην Εύβοια και το μεγαλύτερο σε εσάς. Κόλπο, ναι, το οποίο, για να καταλάβουμε, το 11.600 ΜΒ που θέλουν να τοποθετήσουν είναι ένα νούμερο υπερβολικό. Να καταλάβουμε, αυτή τη στιγμή η Ελλάδα full season, καλοκαίρι, air condition, όλη η παραγωγή της Ελλάδας σε ηλεκτρική ενέργεια είναι γύρω στα 9 με 9.500 ΜΒ. Φανταστείτε τώρα 11.500 ΜΒ, 11.650 που θέλουν να κάνουν φωτοβολταϊκό εδώ. Όταν πριν 4-5 χρόνια οι κυβερνώντες έλεγαν ότι την Εύβοια θέλουν να κάνουν μπαταρία των Βαλκανίων, τελικά επιβεβαιώνεται. Αυτό εννοούσαν μάλλον. Γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι αιτήσεις που υπάρχουν είναι για φωτοβολταϊκό θαλάσσιο πάρκο 11.600 ΜΒ. Θέλουν να κάνουν άλλα 22.000 στρέμματα δέσμευση για ΠΟΑΗ λέγονται, περιοχές οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών, από τις οποίες 15 ζώνες που αφορούν την Εύβοια, οι 8 είναι στο Δήμο Κίμης Αλιβερίου. Πάλι το μεγαλύτερο μερίδιο το παίρνετε εσείς. Εμείς. Άρα δεν θα έχετε καθόλου θάλασσα, όχι για βαρκάκι να περάσει. Τελειώσαμε. Υπάρχει και σενάριο άλλο. Το Σεπτέμβριο έρχεται, από ότι δεν έχει ακόμα ανακοινωθεί, επειδή ασχολούμαστε με όλα τα περιβαλλοντικά που αφορούν το Δήμο, είμαστε ενήμεροι πρώτα απ' όλα για να ξέρουμε τι θα κάνουμε. Έρχεται το Σεπτέμβριο μια καινούρια πρόταση μαζί με στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων που να δεσμεύουν 7 με 8 περιοχές στην Ελλάδα για πλωτά, παράκτια ή υπεράκτια αιωλικά πάρκα. Δηλαδή, και πάλι δεσμεύουν περιοχές στην Εύβοια και πάλι του Δήμου Κίμης Αλιβερίου. Δηλαδή, θα έχεις παράκτια αιωλικά, μπροστά φωτοβολταϊκό, και πιο πίσω θα είναι τα ηχθειοκαλλιέργειες. Δηλαδή, εμείς πρέπει να φύγουμε από το. Αυτό ήθελα να σας πω, ότι πρέπει να φύγετε. Πρέπει να φύγουμε. Άμα είναι να μας δώσουν, να μας κάνουν συνέτερους 30% στους κατοίκους, να πάμε να μείνουμε αλλού και να έχουμε ένα εισόδημα, να ζήσουμε δηλαδή. Δεν μπορούμε να φύγουμε από την περιοχή μας. Όλη η Ελλάδα να παίρνει δωρεάν ρεύμα. Όταν μιλάμε για 11.000 ΜΒ. Εντάξει. Και δεν είναι αυτό μόνο. Οι περιοχές αυτές που θα δεσμευτούν, άμα δει το χάρτη από την Αμάριθο μέχρι τον Αλμυροπόταμο, πιάνει όλο το Δήμο το δικό μας. Στην ουσία δεν θα αφήνουν χώρο να βγουν ούτε βάρκες να κάνουν οι ψαράδες να αλλιεύσουν. Τι θα κάνετε? Εμείς θα κάνουμε ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατό και με τα νομικά εργαλεία και θα κάνουμε και κινηματικούς αγώνες. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε έτσι. Ο Δήμος Κίμης Αλιβερίου έχει αποστείλει στα Υπουργεία Περιβάλλοντος και Αγροτικής Ανάπτυξης ειδική έκθεση του καθηγητή Πουρσανίδη που αποδεικνύει την ύπαρξη λιβαδιών εντός της θαλάσσιας περιοχής του. Γεγονός που καθιστά απαγορευτική τη δημιουργία υδάτινων καλλιεργειών. Μια μελέτη για ανίχνευση λιβαδιών Ποσειδονίας. Φάνηκε η μελέτη που έγινε ότι υπάρχουν λιβάδια Ποσειδονίας, που σημαίνει εκεί χρειάζονται στο βυθό για την ανάπτυξη των ψαριών. Και αυτό στάλθηκε στο. Για το οξυγόνο των ανθρώπων, να το πούμε. Το οξυγόνο των ανθρώπων, ναι. Ο λιβάδι Ποσειδονίας στη θαλάσσια. Ναι, όμως βοηθάει επίσης. Όποιος δεν το ξέρει, αυτό βοηθάει πάρα πολύ, όπως ένα δάσος στο οξυγόνο της. Ναι. Αυτή η μελέτη έχει κατατεθεί στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και στο Αγροτικής Ανάπτυξης. Το 2021 αυτή φάνηκε ότι αποσύρθηκε αυτό το προεδρικό διάταμα και έρχεται τώρα να το επαναφέρουν και ζητάνε πάλι να προχωρήσει και να γίνει υπογραφή. Αν πέσει υπογραφή του προεδρικού διατάγματος, οπότε καταλαβαίνετε, ξεκινάει η δέσμευση των περιοχών. Και όποια εταιρεία θέλει θα μπορεί να κάνει ηχθειοκαλλιέργειες στα σημεία τα οποία έχουν δεσμεύσει.